Έχουμε ήδη τον κύριο Γόγο εδώ πέρα μαζί μας. Τον κύριο Γόγο και βλέπουμε και κάτω τους τρόπους επικοινωνίας να επικοινωνεί μαζί μας ο κόσμος. Μας βοηθάει πάρα πολύ με τα μηνύματά του, γιατί εκείνος είναι έξω. Εκείνος πηγαίνει στα σούπερ μάρκετ, στις λαϊκές, πληρώνει τους λογαριασμούς ρεύματος. Και εμείς για το ρεπορτάζ. Φυσικά, φυσικά. Και ξέρει πολύ αλλά καλύτερα. Καθημερινά πηγαίνουν πολύ καλύτερα μας από εμάς. Και σήμερα θα μιλήσουμε για σούπερ μάρκετ και φυσικά στη συνέχεια με τον κύριο Γόγο για τις ανακοινώσεις του Υπουργού Οικονομικών του κ. Χατζηδάκη για το τι μελιγενές. Θα ξεκινάμε και έχουμε μαζί μας τον κύριο Πεταλά και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Απόστολος Πεταλάς, Γενικός Διευθυντής Ένωσης Σούπερ Μάρκετ. Κύριε Πεταλά, καλημέρα σας. Καλημέρα, κύριε Πεταλά. Γεια σας, καλημέρα. Καλημέρα σας και καλό μήνα. Ομολογώ ότι έχω χαρεί πάρα πολύ, γιατί έχω πάρα πολλές απορίες, κύριε Πεταλά. Θα ήθελα να ξεκινήσω από την ακρίβεια την οποία βλέπουμε και εδώ έχω μπροστά μου και ένα πίνακα. 8% οι αυξήσεις στα τρόφιμα συγκριτικά με την Ευρωπαϊκή Ένωση στο δεύτερο τετράμινο. Έχουμε αυξήσεις νοπού γάλακτος, ντομάτες, ροδάκινα και θα δούμε και την κάρτα στη συνέχεια. Αλλά βλέπουμε και προϊόντα που πολλούνται εδώ πιο ακριβά από ό,τι πολλούνται στη Γερμανία, στην Ισπανία, ίδια προϊόντα. Τι γίνεται στα σούπερ μάρκετ και έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Ένα-ένα να το βάλουμε. Συγγνώμη. Ένα-ένα. Όχι αυτό, να το απαντήσει ο άνθρωπος. Ναι. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε. Θα τα πάρουμε ένα-ένα καταρχήν, όπως λέτε. Κοιτάξτε, ο πληθωρισμός τόσο συνολικός όσο και των τροφίμων τους τελευταίους 7-8 μήνες έχει μια τάση πτωτική, θα έλεγα. Και στην Ελλάδα τα τρόφιμα έχουν πιο πτωτική από ό,τι έχουν στο ΔΕΜΠΕΣ εν ώρα της Ευρώπης. Δεν ξέρω από πού είναι αυτά τα στοιχεία που λέτε ότι είναι 8% περισσότερο το τελευταίο τετράμινο. Πάντως τον Αύγουστο, που είναι τα τελευταία στοιχεία της Ελστάτ, όπως και της Eurostat, ο πληθωρισμός τροφίμων στην Ελλάδα σε ετήσια βάση ήταν 2,8% σε σχέση με πέρσι. Και στην Ευρώπη ήταν 2,4%. Να. Με πτωτική πορεία όμως γρηγορότερη στην Ελλάδα. Τώρα, σχετικά με τις τιμές που λέτε με άλλες ευρωπαϊκές χώρες, είναι γεγονός ότι αν πάρετε επιλεκτικά προϊόντα και δείτε, για διάφορους λόγους, μπορεί να δείτε κάποια προϊόντα που να είναι ακριβότερα στην Ελλάδα από ό,τι στο εξωτερικό και κάποια να είναι φτηνότερα στην Ελλάδα από ό,τι στο εξωτερικό. Αυτό εξαρτάται και από το μέγεθος της αγοράς, αλλά εξαρτάται πάρα πολύ και από τις καταναλωτικές συνήθειες. Παραδείγματος χάρη, οι Έλληνες καταναλωτές έχουν μια τάση γενικότερα να αγοράζουν επώνυμα προϊόντα περισσότερο. Και ενώ υπάρχουν ειδικά στη Βόρεια Ευρώπη, οι καταναλωτές έχουν μια τάση να αγοράζουν προϊόντα ιδιωτικής ετικέτας περισσότερο. Πάντως υπάρχει μια τακτική έρευνα του Ινστιτούτου Έρευνας Λενεμπορίου Καταναλωτών, του ΙΕΛΚΑ δηλαδή, η οποία ανακοινώνει κάθε 3 μήνες σύγκριση τιμών της Ελλάδας, με μια επιστημονική μέθοδο βέβαια, για ένα πορτφόλιο 42 κατηγοριών, 6.000 προϊόντων και συμμετέχουν περίπου 12 μεγάλες αλυσίδες της Ευρώπης. 3 από αυτές είναι ελληνικές αλυσίδες, όπου φαίνεται ότι παρότι στην Ελλάδα το ΦΠΑ είναι μεγαλύτερο από το μέσο όρο της Ευρώπης, θα έλεγα είναι μεγαλύτερο από οποιαδήποτε άλλη χώρα της Ευρώπης και στα τρόφιμα και στο σύνολο, δεν ισχύει το ότι ένα καλάθι αντιπροσωπευτικό είναι ακριβότερο στην Ελλάδα. Αλλά σαφώς υπάρχουν και προϊόντα που είναι ακριβότερα ή και φτηνότερα. Ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα, κύριε Πεταλά. Το πρόβλημα είναι ότι η τιμιστή στην Ελλάδα είναι πολύ υποδεέστερη των μισθών στην Ευρώπη. Γι' αυτό δεν φταίνουν τα σούπερ μάρκετ, βέβαια. Αυτό είναι είναι απόρρια των μνημονίων και όσων έχουμε βιώσει. Το ζήτημα είναι. Άρα η στενότητα είναι μεγαλύτερη σε εμάς. Ακριβώς. Ναι. Γι' αυτό και υπάρχει η αίσθηση ανεξάρτητα τις τιμές, που είναι υψηλές οι τιμές, έτσι, δεν το αμφισβητεί κανείς. Το θέμα είναι πώς θα αλλάξει όχι η αίσθηση, η πραγματικότητα των πολιτών ότι δεν μου φτάνουν τα λεφτά. Εγώ δεν λέω ότι είναι μόνο, γιατί προφανώς είναι τα σούπερ μάρκετ, προφανώς είναι η ενέργεια που είναι πιο σημαντικό αυτή τη χρονική συγκυρία, προφανώς είναι η στέγη. Όλα αυτά όμως σωρευτικά δημιουργούν ένα πολύ ασφιχτικό περιβάλλον για τους καταναλωτές. Το ζείτε κι εσείς, φαντάζομαι, δεν είναι? Απόλυτα, απόλυτα. 120.000 εργαζόμενοι εργάζονται στα μέλη της Ένωσης και κάθε μέρα βιώνουν την επίσκεψη κάθε εβδομάδα 4 και πλέον εκατομμυρίων καταναλωτών μέσα στα σούπερ μάρκετ και βιώνουν και την ψυχολογία και όλο τον προβληματισμό και προσπαθούν να βρουν αυτές τις λύσεις. Έχετε απόλυτο δίκιο, κύριε Στάθη, ότι το πρόβλημα που αντιμετωπίζει όλη η διεθνής κοινότητα και ιδιαίτερα οι δυτικές οικονομίες μετά από πολλά χρόνια μηδενικού πληθωρισμού να έχουμε αυτά τα φαινόμενα τα τελευταία 4-5 χρόνια, η ελληνική κοινωνία το βιώνει πολύ πιο επαχθέστερα, γιατί
Θα σας πω δύο νούμερα. Όταν η Ελλάδα το 2019 που ξεκίνησε η κρίση ή το 20 μάλλον η πανδημία, το ελληνικό μέσο εισόδημα από εργασία ήταν περίπου το 90% του μέσου όρου της Ευρώπης. Με συγχωρείτε. Ήθελα να πω το 2009. Το 2009. Ξεκίνησε η οικονομική κρίση. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Ναι. Σήμερα που μιλάμε, το μέσο εισόδημα από εργασία στην Ελλάδα είναι το 52% του μέσου όρου της Ευρώπης. Διότι για πολλά χρόνια το εισόδημα όχι μόνο σταμάτησε, όπως ξέρετε μειώθηκαν οι συντάξεις, μειώθηκαν τα εισοδήματα και επίσης παγώσανε για πάρα πολλά χρόνια. Αυτό δεν συνέβη σε καμία άλλη ευρωπαϊκή χώρα. Όταν ήρθε λοιπόν το διεθνές φαινόμενο της πανδημίας σαν αποτέλεσμα τριών τεράστιων κρίσεων, η πανδημία που έσπασε την εφοδιαστική αλυσίδα, η γεωπολιτική σύραξη, η οποία συνεχίζεται ακόμα και σήμερα, που εκτείναξε τις τιμές της ενέργειας. Και ιδιαίτερα, μια και μιλάμε για τρόφιμα, είναι η κλιματική κρίση, η οποία τα τελευταία χρόνια δείχνει έντονα τα δόντια της και επηρεάζει σημαντικά την παραγωγή τροφίμων. Άρα λοιπόν είναι πάρα πολύ φυσιολογικό η ελληνική κοινωνία να βιώνει αυτό το φαινόμενο πολύ πιο επαχθέστερα. Εγώ δεν θέλω να ρίξω το ανάθεμα σε κανέναν. Μπορεί να υπάρχουν και φαινόμενα μεμονωμένα ασκροκέρδειας, μπορεί και να μην υπάρχουν. Ακούω ότι μειώνονται τιμές κάπου επιμέρους. Είναι ανεπαίσθητη η μείωση όμως για να την καταλάβει ο καταναλωτής. Εγώ θέλω να ρωτήσω την Ένωση, τον εκπρόσωπο της Ένωσης Σούπερ Μάρκετ, που βλέπουμε όλοι ότι τα τελευταία χρόνια σωρεύουν κέρδη. Γιατί η μόνη αλυσίδα που δεν σταμάτησε να παράγει και να εισπράττει στην πανδημία είναι τα σούπερ μάρκετ. Γιατί όλοι εκεί πηγαίναμε. Έτσι, δεν φταίτε εσείς, καλά κάνετε. Έτσι, εμείς πηγαίναμε σε αυτό. Επιχειρήσει. Ακριβώς. Ναι. Ούτε θέλω να πω ότι δεν πρέπει να έχουν κερδοφορία. Προφανώς και πρέπει να έχουν κερδοφορία, ζουν και εργαζόμενοι από εκεί. Τι μπορείτε να κάνετε όμως εσείς ως Ένωση Σούπερ Μάρκετ για να βοηθήσετε τους καταναλωτές? Αυτό είναι το ερώτημά μου εμένα. Για να μην μπούμε σε επιμέρους νούμερα, γιατί θα συμφωνήσουμε, θα διαφωνήσουμε, θα μου πείτε μειώθηκε εκεί, θα σας πω αυξήθηκε εκεί. Είναι ατέρμονη κουβέντα. Και μην μπούμε σε γενικά νούμερα. Μπράβο. Πάμε λίγο στις τιμές. Δηλαδή, πώς μπορείτε να το κάνετε, να βοηθήσει τους καταναλωτές? Γιατί η κυβέρνηση, από ό,τι καταλαβαίνω, έχει σηκώσει τα χέρια ψηλά και σου λέει: εγώ τις τιμές δεν πάω να τις πειράξω. Θα αυξάνω τους μισθούς τσίκι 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 τσίκι. Έχει βάλει ένα πλαφόν κέρδους η κυβέρνηση. Έτσι, αλλά απορροφάτε. Ναι, το μόνο μπορεί να κάνει. Το οποίο το πάρει πίσω όμως. Θα το πάρει πίσω. Μέχρι τέλος χρονιάς. Λοιπόν, άρα τι γίνεται από εδώ και πέρα? Λοιπόν, πάρουμε πάλι ένα-ένα. Οι αλυσίδες σούπερ μάρκετ, καταρχήν, σε όλη αυτή την περίοδο της κρίσεως, η τεράστια προσπάθεια που κάναν ήταν πρώτον να διασφαλίσουν επάρκεια προϊόντων, διότι σε τέτοιες συνθήκες, με τη διεθνή κρίση της εφοδιαστικής αλυσίδας, το να υπάρχει το προϊόν πάνω στο ράφι είναι πολύ σημαντικό. Επίσης, η επιδίωξή τους ήταν και είναι να παρέχουν και προϊόντα ιδιωτικής ετικέτας σε πολύ μεγαλύτερη ποικιλία και αυτό ο καταναλωτής ήδη αρχίζει και το αξιοποιεί. Αυξήθηκε, συγγνώμη, βάζω μια παρένθεση, ζητώ συγγνώμη, παρεμβαίνω. Αυξήθηκε η χρήση ιδιωτικής ετικέτας τα τελευταία 2-3 χρόνια? Ναι. Πόσο περίπου? Βεβαίως. Με βάση τα στοιχεία της Nielsen και της Circana το 2023, περίπου το 25% των αγορών στα σούπερ μάρκετ των Ελλήνων καταναλωτών είναι προϊόντα ιδιωτικής ετικέτας σε αξία. Σε όγκο είναι περισσότερο, γιατί είναι χαμηλότερη αξία τους, όπως καταλαβαίνετε. Και βλέπουμε και σε μερικά σούπερ μάρκετ καταλαμβάνουν και μεγαλύτερο μέρος πια των σούπερ μάρκετ, έτσι. Και σε πολλά ράφια πια. Ναι. Πολλά προϊόντα. Αυτό ανεβαίνει πια σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Ναι. Και υπάρχουν και κάποια σούπερ μάρκετ που είναι οι μεγαλύτεροι. Βεβαίως, να το συγκρίνουμε αυτό με έναν μέσο όρο στην Ευρώπη που είναι πάνω από 35%. Ναι. Γιατί σας είπα από την αρχή ότι οι Έλληνες καταναλωτές έχουμε αν θέλετε, την συνήθεια να επιδιώκουμε να αγοράζουμε επώνυμα προϊόντα περισσότερο. Άλλη μία παρέμβαση θα κάνω και ζητώ συγγνώμη και πάλι. Οι Έλληνες έχουν την αίσθηση ότι τα προϊόντα ιδιωτικής ετικέτας είναι υποδέστερα. Και το έχουν ως μέτρηση, πώς να το περιγράψω ρε παιδί μου, ότι ένδυας να παναγοράσω ιδιωτική ετικέτα ή το είχαν. Η ποιότητα φαντάζομαι δεν είναι υποδέστερη, απλά είναι πιο χαμηλότερη τιμή παραγωγής, άρα μπορεί να τα δώσετε και πιο φτηνά εσείς. Σωστά καταλαβαίνω. Και δικά τους προϊόντα. Τα ποιοτικά στοιχεία όλων των προϊόντων που πωλούνται πρέπει να συνάδουν με τις νομοθεσίες και επομένως θέμα ποιοτικό δεν προκύπτει τέτοιο θέμα σε καμιά περίπτωση. Άστε. Υπάρχουν και χώρες όπως είναι η Γερμανία όπου τα προϊόντα ιδιωτικής ετικέτας είναι περισσότερο από το 60%.
Αλλά να σας πω κάτι, το shopping που λέμε είναι και ψυχολογικό θέμα, δεν είναι μόνο. Υπάρχουν αρκετές χώρες στην Ευρώπη που η τάση για επώνυμα είναι μεγαλύτερη. Ναι. Ιδιαίτερα σε ανατολικές χώρες και σε νότιες χώρες αυτό συμβαίνει. Και στην Ιταλία το ίδιο συμβαίνει και σε ένα βαθμό συμβαίνει και στη Γαλλία, θα λέγαμε. Κύριε Πεταλάκη, πολλές φορές και εμείς οι καταναλωτές δεν αλλάζουμε συνήθειες σε βασικά προϊόντα που παίρνουμε το σπίτι, όσο και να ακριβαίνουν τα προϊόντα αυτά. Δεν αλλάζουμε τη συνήθεια. Εκτός από την επάρκεια, τι άλλο. Αυτό είναι πρόβλημα. Όντως. Εκτός από την επάρκεια, τι άλλο έχει κάνει το. Τι άλλο έχουν κάνει τα σούπερ μάρκετ. Λοιπόν, επίσης, αν θα μπείτε σε οποιαδήποτε αίθουσα σούπερ μάρκετ σήμερα ή οποτεδήποτε, θα δείτε μια πολύ μεγάλη σειρά προωθητικών ενεργειών και προσφορών, ακριβώς γιατί τα σούπερ μάρκετ προσπαθούν να ανταποκριθούν στις ανάγκες. Θα ήθελα όμως να αναφέρω κάτι το οποίο κατά πάσα πιθανότητα είναι μύθος. Τα οικονομικά αποτελέσματα του σούπερ μάρκετ τα τελευταία 6 χρόνια έχουν φτάσει σε σημείο που κοντεύουν σε μία αντιστροφή. Ήδη μία ή δύο πολύ μεγάλες αλυσίδες δημοσιεύουν αρνητικά αποτελέσματα και θα σας πω δύο νούμερα. Το 2023 ο μέσος όρος των αποτελεσμάτων των αλυσίδων σαν ποσοστό στο τζίρο ήταν 1,35% με θεωρούμενο διεθνώς επίπεδο των αλυσίδων για να μπορούν να επιβιώσουν και να επενδύσουν για το μέλλον 3-4%. Επομένως δεν υπάρχει θέμα υπερκερδών. Εδώ έρχονται οι πολιτικοί υπόκερδο. Και μας λένε κάθε μέρα για τα υπερκέρδη των έτσι. Ουρανοκατέβατα υπερκέρδη. Της διατροφικής αλυσίδας. Mm-hmm. Κάθε μέρα έρχονται και μας τα λένε εδώ. Δεν θα ήθελα να σχολιάσω των πολιτικών. Πάντως, η πολιτική και η δημόσια διοίκηση γνωρίζει πολύ καλά ότι αν πάρουν τα οικονομικά αποτελέσματα, 20 αλυσίδων δεν είναι περισσότερες. Και τα δούνε και νομίζω το ξέρουν πολύ καλά. Από τη δική μου εμπειρία, τα γνωρίζουν πολύ καλά. Και δεν είναι καλό ούτε για την κοινωνία ούτε για τον καταναλωτή τα σούπερ μάρκετ να φτάσουν να έχουν αρνητικά αποτελέσματα. Είναι πολύ σημαντικό να μπορούν να συνεχίσουν να δίνουν και την επάρκεια και την εξυπηρέτηση, αλλά και την τεχνολογία, καθώς επίσης να μπορούν να επενδύσουν και στην πράσινη ενέργεια, που είναι πάρα πολύ σημαντικό για την κοινωνία. Επομένως, ίσως αυτό που ενδεχομένως συμβαίνει είναι ότι υπάρχουν αυτές οι ανακοινώσεις ότι αυξήθηκε ο τζίρος των σούπερ μάρκετ κατά τόσο, αυξήθηκε ο τζίρος των σούπερ μάρκετ. Τα σούπερ μάρκετ δεν παράγουν προϊόντα, αγοράζουν προϊόντα. Ολοκληρώστε. Όταν λοιπόν τα σούπερ μάρκετ για να εφοδιαστούν βρίσκονται αντιμέτωπα με το φάσμα του πληθωρισμού στην τιμή που αγοράζουν, πρέπει να λάβουμε υπόψη και πώς αγοράζουν και αν αυτό μπορεί να πωληθεί. Κατά συνέπεια, όχι, ο τζίρος ανεβαίνει πράγματι, είναι πολύ πληθωριστικός. Να κάνω όμως μια παρένθεση, το 2024 έχουμε δει μια αντιστροφή αυτού του αποτελέσματος. Επίσημα ο τζίρος συνολικά των σούπερ μάρκετ μέχρι και τον Αύγουστο είναι περίπου 3,7% σε σχέση με πέρυσι, αλλά ο όγκος πωλήσεων μετά από πολλά χρόνια είναι θετικός. Ο όγκος αυξάνεται κατά 4%, ενώ οι τιμές πέφτουν περίπου κατά 1% στο σύνολο των προϊόντων των σούπερ μάρκετ. Αυτό είναι μια ενθερατική ένδειξη για τον πληθωρισμό από εδώ και πέρα, φαντάζομαι. Έτσι το περιγράφεται, έτσι δεν είναι? Γιατί υπάρχουν τιμές, συγγνώμη, αυτό το συζητάμε και το λέμε χρόνια, γιατί υπάρχει η ίδια τιμή προϊόντων σε όλα τα σούπερ μάρκετ? Γιατί τις κατηγορούν για καρτελοποίηση. Δηλαδή, γιατί ένα γάλα έχει την ίδια τιμή ακριβώς σε όλα τα σούπερ μάρκετ? Κοιτάξτε, κύριε Κολοκυθά, δεν νομίζω ότι ισχύει αυτό ότι όλα τα προϊόντα, όλα τα σούπερ μάρκετ έχουν. Αν πάρετε τώρα το e-καταναλωτής και δείτε ένα προϊόν, γιατί υπάρχουν 3.000 προϊόντα. Το κάνουμε. Είχαμε δει αναψυκτικά. Αναψυκτικά και όλα, πολλά άλλα προϊόντα έχουμε δει που έχουν ακριβώς την ίδια τιμή. Ακριβώς. Λοιπόν, οι προμηθευτές, οι μεγάλοι προμηθευτές, και μιλήσαμε προηγουμένως για επώνυμα προϊόντα, ή ο προμηθευτής Χ, όταν πάει και πουλάει στα σούπερ μάρκετ και δίνει το προϊόν αυτό σε όλες τις αλυσίδες, έχει και μια προτινόμενη τιμή. Κατά συνέπεια, η προτινόμενη τιμή δεν διαφοροποιείται ανά αλυσίδα. Από εκεί και πέρα, όμως, λόγω του ανταγωνισμού, θα δείτε μια προσφορά, μια μεγαλύτερη προσφορά ή και μια μείωση τιμής. Επομένως, δεν υπάρχει περίπτωση να δείτε όχι μόνο σε όλα τα σούπερ μάρκετ την ίδια τιμή, αλλά στα σούπερ μάρκετ της ίδιας αλυσίδας να έχει το ίδιο προϊόν την ίδια τιμή. Πρακτικά, κύριε Πεταλά, θέλω να ρωτήσω το εξής. Διάβασα ένα δημοσίευμα του φίλου μου και συναδέλφου του Δημήτρη, του Χριστούλια, στη Real News, που λέει ότι υπάρχει ένα σχέδιο να δώσετε σε προσφορά 100 βασικά προϊόντα από τον επόμενο μήνα. Από αυτό το μήνα εδώ δηλαδή, τον Οκτώβρη. Ισχύει κάτι τέτοιο? Θα δούμε δηλαδή μία μείωση 5% όπως διαβάζω σε κάποια βασικά προϊόντα? Μπορεί να ψώμι του τόσ, μπορεί να τυρί, ξέρω εγώ. Αυτά καθημερινής χρήσης. Και αυτό, αν το μόνο που έχετε να κάνετε δηλαδή για τις τιμές είναι προσφορές εσείς. Να μειωθούν οι τιμές αποκλείται, αλλά μόνο προσφορές θα κάνετε. Λοιπόν, να πούμε καταρχήν ότι η πολιτεία έχει πάρει διάφορα μέτρα και φέτος.
Και αυτά επηρεάζουν και τον πληθωρισμό αλλά και τις προσφορές. Όπως είναι, ας πούμε, αν μια εταιρεία ανατιμά τα προϊόντα της, μια εταιρεία προμηθευτική ανατιμά τα προϊόντα της, δεν μπορεί να κάνει προσφορές μέσα στα σούπερ μάρκετ για 3 μήνες. Το οποίο γίνεται. Για οποιονδήποτε όμως. Λόγο ανατιμήσεις. Συγγνώμη, απλά σας ακούω με σεβασμό, τόση ώρα γίνεται. Και έχουμε και παραπλανητικές εκπτώσεις εδώ. Αλλά ολοκληρώστε, παρακαλώ. Τι εννοείς? Γίνονται ανατιμήσεις σε προϊόντα, τα έχει φέρει ο κ. Γραφτόπουλος. Ανατιμήσεις σε προϊόντα ενώ απαγορεύεται. Υπάρχουν παραπλανητικές εκπτώσεις που μπαίνουν καρτελάκια εδώ και έχουμε να δείξουμε και κάρτες. Mm-hmm. Όπου φαίνεται ότι λέει 3 είναι ένα δώρο, αλλά δεν υπάρχει το δώρο. Καλύτερα να πάρω 4 συσκευασίες, μου βγαίνει και 2 λεπτά λιγότερα. Υπάρχουν έρευνες που είπατε προηγουμένως. Αυτό είναι για εξήγηση στον κύριο Πεταλά. Τι είναι αυτό? Τι προϊόν είναι αυτό? Είναι ένα δώρο, λέει, τα μακαρόνια 3,54, ενώ κατά μόνας 0,88. Καλύτερα να πάρω 4 μόνα τους, για παράδειγμα. Και δεν είναι μόνο παραπλανητικές εκτός, κύριε Πεταλά. Με πολύ σεβασμό σας το λέω και σας ακούω, γιατί μας ακούνε και τόσοι τηλεθεατές που αυτή τη στιγμή, ενώ έχουν ακούσει για ουρανοκατέβατα κέρδη, λένε ότι δεν υπάρχουν κέρδη στα σούπερ μάρκετ. Σημασία έχει ότι το πορτοφόλι τους είναι μείον. Άκουσα για την έρευνα του ΙΕΛΚΑ και τη σέβομαι απολύτως, γιατί δεν μπορούμε να μην λέμε ότι δεν ισχύουν οι έρευνες. Mm. Αλλά εδώ υπάρχουν έρευνες και πολίτες που βγάζουμε εμείς και λένε ότι σε χώρες της Ευρώπης τα προϊόντα είναι πιο φτηνά. Εδώ η ίδια η Ελστάτ παρουσιάζει τον Αύγουστο συγκριτικά με το 2023 και λέει ότι έχουμε αυξήσεις 11,2 στα δημητριακά, 11,3 στα νοπά ψάρια. Δεν μπορούμε να πούμε ότι όλα είναι αγγελικά πλασμένα. Ελάτε, κύριε Πεταλά, απαντήστε μας. Λοιπόν. Είπατε προηγουμένως για μια πρωτοβουλία καινούρια που είναι σε εξέλιξη. Μεταξύ, βασικά ήταν ένα κάλεσμα, είναι ένα κάλεσμα της πολιτικής ηγεσίας του Υπουργείου Ανάπτυξης, που ουσιαστικά ζητάει από την αγορά, τους προμηθευτές και τις αλυσίδες, αντί να ενδύνουν τόσο πολύ τις προσφορές, να προχωρήσουν σε μειώσεις τιμών με μεγαλύτερη διάρκεια, που να είναι συνεχώς στο ράφι αυτά. Και η επιχειρηματική κοινότητα ήδη έχει ανταποκριθεί. Θα ξεκινήσει πράγματι αυτή η πρωτοβουλία τις επόμενες μέρες και θα αφορά 100 προϊόντα το 15ήμερο. Δηλαδή αναμένουμε ότι θα συμμετέχουν πάνω από 1000 προϊόντα και μιλάμε για βασικά προϊόντα και κυρίως τρόφιμα. Και ήδη η επιχειρηματική κοινότητα έχει ξεκινήσει την οργάνωσή της για να το υλοποιήσει. Άρα αυτό. Θα είναι 5% η μείωση, κύριε Πεταλά, αυτό. Τουλάχιστον 5%. Τουλάχιστον 5%. Όπως επίσης και η δέσμευση για την τιμή των προμηθευτών θα είναι τουλάχιστον για 2 μήνες, γιατί οι εταιρείες θέλουν και περισσότερο. Απλά ζούμε σε μια εποχή όπου και βλέπετε και τα γεωπολιτικά είναι σε έξαρση και πολλές φορές, αν δεσμευτείς για περισσότερο, σίγουρα αυτό μπορεί να μπορέσει να ανταποκριθεί. Για πείτε μας λίγο. Μισό λεπτό να απαντήσει για τις παραπλανητικές διαφημίσεις, όπως είπε προηγουμένως η Μαρία. Ναι, σωστό. Γιατί αυτό με τις παραπλανητικές διαφημίσεις είναι σοβαρό. Και είναι και παράπονο πολλών καταναλωτών, γιατί έρχονται και μας στέλνουν διάφορα μηνύματα με τέτοιες προσφορές. Κοιτάξτε, υπάρχει ένας κώδικας δεοντολογίας στην τιμολόγηση, στο τι πρέπει να έχει το καρτελάκι και τι πρέπει να φαίνεται η τιμή και όλα αυτά τα πράγματα. Υπάρχει ένα κανονιστικό πλαίσιο με σημαντικές. Αυτό πιθανόν να είναι κάποια εξαίρεση που θα πρέπει ο καταναλωτής να επιδιώξει τα ενδιαφέροντά του και τα συμφέροντά του. Δεν μπορούμε όμως να γενικεύουμε γενικότερα ότι όλοι κάνουν αυτά τα πράγματα. Και θα έλεγα ότι ο μεγαλύτερος ελεγκτής αυτού είναι η φήμη μιας αλυσίδας, διότι ο καταναλωτής είναι ο πελάτης του. Κατά συνέπεια, γενικά, θα έλεγα ότι η τήρηση των κανονισμών είναι μια βασική αρχή για όλες τις αλυσίδες. Mm-hmm. Αν υπάρχει κάποιο τέτοιο στοιχείο, πρέπει να δοθεί λοιπόν, ούτως ώστε να ερευνηθεί αυτό. Ευχαριστώ να το δώσετε και σε μένα και φυσικά να μπορέσουμε να το δω περισσότερο. Με πολύ μεγάλη ευχαρίστηση θα σας λοιπόν, στείλω. Και θέλουμε να μιλάμε, συχνά πυκνά κύριε Πεταλά, γιατί έχει και πολύ ενδιαφέρον, έχουμε δεχτεί πάρα πολλά μηνύματα ήδη, και πόσα εκπομπή για τιμές, για αυτά που αντιμετωπίζουν καθημερινά σούπερ μάρκετ οι καταναλωτές, γιατί είστε η πρώτη επαφή των καταναλωτών. Όχι, να έχουμε πολύ και ευχαριστώ. Την άποψη των σούπερ μάρκετ πάντα, να ακούμε, πάντα. Γιατί ακούμε τους καταναλωτές, να ακούμε και εσάς, ναι. Να βγαίνει μια άκρη για τον κόσμο, ξέρετε. Εδώ μου λένε ότι άλλη τιμή έχει στο ραφ και άλλη στο ταμείο. Ναι. Αυτά είναι βασικά θέματα. Πρέπει να τα βρούμε και με αποδείξεις προφανώς αυτά. Αυτό δεν είναι παράνομο. Αυτά όμως συμβαίνουν. Είναι απολύτως παράνομο. Είναι απολύτως παράνομο. Ελάτε, κύριε Γουγό. Είναι ένα τεράστιο πολυσύνδετο θέμα αυτό, ναι. Με τα σούπερ μάρκετ. Πρέπει να το δούμε από όλες τις πλευρές. Δηλαδή, από το σούπερ μάρκετ, αγοράζει, είπε και ο κύριος Πεταλάς, ότι αγοράζει συνέχεια. Δηλαδή, έχει πολλούς προμηθευτές. Για το ποσοστό κέρδους που λέμε, υπάρχει μια ζήτηση ποιος έχει πάρει το κέρδος. Δηλαδή, αν το έχει πάρει το μεγάλο το κέρδος ο προμηθευτής που αγόρασε το σούπερ μάρκετ, το σούπερ μάρκετ λέει ότι εγώ, παιδιά, δεν έχω κέρδος. Αλλά ο προμηθευτές του ενδιάμεσος, δηλαδή από τον αγρότη που πουλήθηκε
μαναβική. Ναι, κάποιος πρέπει να την πήρε την άποψη. Άρα, εδώ πέρα μιλάμε ότι πρέπει να δούμε ακριβώς να έρθει ο ελεκτικός μηχανισμός του κράτους να τσεκάρει ποιος έχει πάρει αυτό το μεγάλο κέρδος. Γιατί από τη μία λέμε εμείς το σούπερ μάρκετ βγάζει μεγάλο κέρδος, από την άλλη λέει το σούπερ μάρκετ δεν βγάζω, εγώ βγάζω προμηθευτής. Οπότε, γι' αυτό για να κλείσουμε τη ζήτηση πρέπει να έρθει το κράτος να ελέγξει το σούπερ μάρκετ και ό,τι υπάρχει. Δηλαδή, σε τέτοια περίπτωση καταγγελίας πρέπει να έρθει το σούπερ μάρκετ, το κράτος και να δώσει πρόστιμο στο σούπερ μάρκετ. Κύριε Γόγο, λοιπόν, μιας και ακούσαμε χθες τον κύριο Χατζηδάκη, να μας πείτε μόνο δύο πράγματα σχετικά με τις συντάξεις, γιατί φαίνεται ότι θα αυξηθούν οι δαπάνες, γιατί θα δοθεί προτεραιότητα στις συντάξεις. Ουσιαστικά έχει βγει το καινούργιο μέσο πρόθεσμο που αφορά για την επόμενη τετραετία. Είδαμε λίγο τα νούμερα, περιμένουμε μια μείωση του πληθωρισμού, μια αύξηση της ανάπτυξης. Το θετικό που είδαμε ότι κερδίζουμε αυτή τη στιγμή στην τετραετία μέσω του μεσοπρόθεσμου, είναι τα 4 επιπλέον δις, τα οποία θα μπορεί η κυβέρνηση κάθε χρόνο, δηλαδή ένα δις περίπου, να το διανύμει όπου αυτή ως θεωρεί μέτρα. Ως μέτρα προς τους ευάλωτους. Αυτό είναι κάτι θετικό. Αυτό για τα τεκμήρια που έλεγε χθες ο Γιάννης Φώσκολος, αν μειωθούν τα τεκμήρια, είναι κάτι που θα το δούμε στην τσέπη μας. Αυτή τη στιγμή, ναι, εννοείται. Αυτή τη στιγμή τώρα περιμένουμε με τη φοροδιαφυγή, περιμένουμε γύρω στα 2,5 δις ετησίως να αυξηθούν τα έσοδα. Αυτό είναι βέβαια παράκληση στο Θεό. Βλέπουμε ήδη ότι τα My Data δουλεύουν πάρα πολύ καλά μέχρι τώρα. Έχουμε δει ότι έχουν αυξηθεί τα έσοδα του κράτους από αυτό. Έχουμε δει ότι η οικονομική αστυνομία κάνει πάρα πολύ καλά τη δουλειά της και έχουμε δει πολλές δικοπραθίες. Άρα λέτε ότι μπορεί να φτάσει θεωρούμε στο στόχο. Ότι αυτή τη στιγμή το Υπουργείο Οικονομικών κάνει πάρα πολύ καλά τη δουλειά και έχει ξεκινήσει καλά. Τώρα, αν θα φτάσει στο στόχο ή όχι, θα το δούμε στην πράξη. Όσο όμως μειώνεται η φοροδιαφυγή, τόσο κερδίζουμε εμείς όλοι. Μέσα αυτά τα μέτρα έχουν πει ότι ένα μέτρο θα είναι και η μείωση και του ΦΠΑ και του. Που ήταν από τις προεκλογικές εξαγγελίες της Νέας Δημοκρατίας. Πόσα χρόνια κάνετε αυτή τη δουλειά εσείς? 15. Πόσα χρόνια ακούτε για τη φοροδιαφυγή? Από μικρό παιδί. Α, ωραία, εντάξει, αυτό το λέω. Αλλά, ναι, αλλά επειδή το είπα και εγώ, άκουσες τι λέει. Ότι το σύστημα που εφαρμόζεται έχει φέρει έσοδα από τη φοροδιαφυγή. Δικά μας λεφτά είναι αυτά. Οι φόροι μας είναι αυτά, έτσι. Εννοείται. Απλά κάποιος θα κάνει δουλειά. Είναι τα λεφτά που δίνουμε εμείς για την φοροδιαφυγή. Να την κάνουμε και κάποιοι άλλοι κλέβουν. Και βγαίνουν και φωνάζουν κιόλας. Αυτό είναι το θέμα. Βγαίνει για παράδειγμα και βγαίνει μια ανακοίνωση και λέει: έπιασε οικονομική αστυνομία για 50 εταιρείες για εικονικά τιμολόγια. Ξέρετε πόσα έσοδα έχει χάσει το ελληνικό κράτος από αυτή την ειδικογραφία. Αν καταφέρουμε λοιπόν αυτά τα πιάσουμε και τα εισπράξουμε, προσοχή, όχι να τα. Να πούμε θα βεβαιώσουμε απλά. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή, αν δούμε τα χρέη προς τον ΕΦΚΑ, είναι τεράστια. Το θέμα λοιπόν είναι όλα αυτά. Όπως το λέγει κάποτε, η επανάσταση του αυτονόητου. Αυτά είναι τα αυτονόητα στη ζωή αυτά. Αλλά ναι, δεν ξέρω αν θα γίνει ποτέ. Κύριε Πεταλά, θα ξαναπούμε. Θα τα πούμε σύντομα. Θα τα πούμε ξανά. Να είστε καλά, κύριε Γόγο.